συνασπισμός ριζοσπαστικής αριστεράς καλεί το λαό της πόλης στη μεγάλη πανεργατική απεργία της 29ης του Ιούνιου. Εργαζόμενοι, εργαζόμενες θα μας βρίσκουν συνέχεια μπροστά τους. Θα βγουν στον δρόμο ξανά και ξανά ενάντια στην πολιτική τους που καταδικάζει εργαζόμενους, συνταξιούχους και λαϊκά στρώματα στην εξαθλίωση. Ενάντια στην πολιτική τους που χαρίζει τα κέρδη στους καπιταλιστές και τους βιομήχανους. Όλες και όλοι στους δρόμους, όλες και όλοι στη μεγάλη πανεργατική απεργία της 29ης του Ιούνιου. Ο συνασπισμός ριζοσπαστικής αριστεράς καλεί το λαό της πόλης στη μεγάλη πανεργατική απεργία της 29ης του Ιούνιου. Ξεσηκωμός μέχρι τη νίκη, όλες και όλοι στους δρόμους, ενάντια σε κυβέρνηση, Ευρωπαϊκή Ένωση και Διεθνές Νομισματικό Ταμείο. Ενάντια στα μέτρα που κάνουν τη σύνταξη επίδομα κηδείας. Ενάντια στα μέτρα που κάνουν το μισθό μας χαρτζηλίκι. Ενάντια στο κρέμισμα της κοινωνικής ασφάλισης. Ο συνασπισμός ριζοσπαστικής αριστεράς καλεί το λαό της πόλης στη μεγάλη πανεργατική απεργία της 29ης του Ιούνιου.